πιο επίκαιρο από ποτέ, λόγω των εξελίξεων στο Σκοπιανό και στην εξωτερική πολιτική της χώρας, χαρακτήρισαν το μήνυμα της φετινής επετείου από την εξέγερση του Πολυτεχνείου, η Ένωση Κυπρίων Μαγνησίας και ο Σύλλογος Κύπριων Φοιτητών του Πανεπιστημίου Βεσσαλίας στον Βόλο. 33 χρόνια συμπληρώνονται από την εισβολή των Τούρκων στη Μεγαλόνισσο. Η 27η 1974 έχει σημαδέψει ανεξίτηλα, με μελανά χρώματα, την ιστορία του ελληνισμού. Το Πολυτεχνείο είναι πράγματι μια λαμπρή ημέρα, μια εξέγερση της νεολαίας μας, αλλά εμείς έχουμε να πούμε όμως ότι το Πολυτεχνείο έδωσε την αλλαγή στο τιμόνι της δικτατορίας, της εξουσίας, ενώ μετά από ένα χρόνο περίπου μεσολάβησε το πραξικόπημα και είχαμε την τραγωδία της Κύπρου, η οποία τραγωδία ουσιαστικά έφερε την πτώση της Χούντας και αποκατέστησε τη δημοκρατία στο λίκνο της. Ο εκπρόσωπος των Κύπριων Φοιτητών του Πανεπιστημίου Βεσσαλίας, Γιώργος Καραϊσκάκης, ζήτησε τη συμπαράσταση όλων των Ελλήνων ώστε η Κύπρος να απεμπλακεί από τις δυνάμεις του Αττήλα. Καταδικάζουμε τα 33 χρόνια από την τουρκική εισβολή που εξακολουθεί να παραμένει ακόμα αλήτω με αποτέλεσμα να αυξάνονται οι κίνδυνοι για την επίβαση του κυπριακού ελληνισμού. Καταδικάζουμε το άνοιγμα των ορθογραφημάτων ως μια προσπάθεια παγίωσης των τελεσμένων του πραξικοπήματος και της εισβολής από τον Ταλάτ και τις δυνάμεις κατοχής. Επιβεβαιώνουμε την πίστη μας στο δύσκολο αγώνα του κυπριακού λαού για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση στο Κυπριακό. Ως Φοιτητική Ένωση Κυπρίων Βόλου, απαιτούμε άμεση αποχώρηση των τουρκικών κατοχικών στρατευμάτων και επίκων. Οι Κύπριοι φοιτητές συμμετέχουν σε εκδηλώσεις και στην πορεία που προγραμματίζεται για το Σάββατο το απόγευμα για τον εορτασμό του Πολυτεχνείου από κοινωνικούς φορείς, συνδικάτα εργαζομένων, μαθητές και φοιτητές.